Ενώ έπεσε έξω ο προϋπολογισμός παρά τα λεχθέντα του κυρίου Υπουργού, διότι τα νούμερα είναι νούμερα και δεν επιδέχονται αμφισβήτηση, παρά τα λεχθέντα το ότι πέσαμε έξω το τελευταίο τρίμηνο, η ουσία είναι μία, ότι έπεσε έξω ο προϋπολογισμός και μάλιστα με τα στοιχεία τα οποία παραθέσαμε χθες πλησιάζουμε τα 5 δισεκατομμύρια ευρώ έξω ο προϋπολογισμός στο πρώτο τρίμηνο του τρέχοντος έτους. Συνεπώς δεν θα έλεγα ότι πήγε καλά, θα έλεγα που λέμε εδώ στην Κοζάνη καλά είναι και παλιούρια πήγαμε στη συγκεκριμένη στιγμή στον προπολογισμό. Τώρα, όσον αφορά για την συνάντηση, με κάλυψε απόλυτα ο κύριος Παπαδόπουλος, εγώ θα επισημάνω μόνο ένα-δυο πράγματα. Αναφέρθηκε ότι στη συνάντηση του Πρωθυπουργός ο κύριος Παπανδρέου ζήτησε αναθεώρηση συνθήκης στο Δουβλίνο. Ξεχνάει ότι την υπέγραψε αυτός ο ίδιος στην συνθήκη του Δουβλίνου, την νούμερο 2, με πρωθυπουργό τον κύριο Σιμίτη και υπουργός εξωτερικών ο κύριος Παπανδρέου, όπου προβλέπεται η επαναπροώθηση των λαθρομεταναστών από την πύλη εισόδου στην οποία μπήκαν στην Ευρώπη. Γιατί δεν το βλέπει από τότε, αφού ήταν ηλίου φαϊνότερον ότι όλη η Ευρώπη θα μας φόρτωνε, θα τους βάλει στους λαθρομετανάστες και θα τους έστειλε σε εμάς. Εμείς από εκεί και ύστερα είχαμε υπογράψει μια συμφωνία με την Τουρκία για να τους ξαναπαίρνουν τους λαθρομετανάστες οι Τούρκοι πίσω. Οι Τούρκοι αρνούνται να τους πάρουν, λέει δεν έχουμε στρατόπεδο. Κατασκευάζουν τώρα ένα στρατόπεδο κοντά στη Σμύρνη για 1500 άτομα, το οποίο όμως ακόμα δεν άρχισε να λειτουργεί. Αλλά ακόμα και αν λειτουργήσει αυτό το στρατόπεδο, τα 1500 άτομα είναι αδύνατον να φιλοξενηθούν μπροστά στα εκατομμύρια. Υπολογίζει ότι έχουμε υπερβεί το 1,5 εκατομμύριο μετανάστες μέσα στην Ελλάδα. Αν μας έρθουν και αυτοί από την Ευρώπη, τους οποίους επαναπροωθούν, καταλαβαίνουμε τι πρόβλημα έχει να γίνει. Είπαμε ότι πάμε καλά και μάλιστα ότι θα ληφθούν και άλλα μέτρα. Τα μέτρα τα δείξαμε. 24 δισεκατομμύρια την επόμενη διετία, συν 50 δισεκατομμύρια από την πώληση, την οποία περιμένουμε. Την οποία ο ίδιος ο κ. Σιμίτης είπε ότι είναι αδύνατο στα επόμενα 2 χρόνια να βρεθούν αυτά τα χρήματα, τα 50 δισεκατομμύρια από τις πωλήσεις. Αλλά για να δούμε τι έγραφε και αυτές τις μέρες μια αμερικάνικη εφημερίδα που μας λένε ότι πάμε καλά, θέλουν και άλλα μέτρα. Να δούμε που μας λένε τώρα, έναν καιρό μας έλεγαν οι Γερμανοί πουλήσει την Ακρόπολη. Έχουμε απόσπασμα από αμερικάνικη εφημερίδα που λένε και οι Αμερικάνοι να πουλήσουν την Ακρόπολη. Δεν σας σώζει λεπτά η νίκη κτλ. Ορίστε. Το Atlantic. Προχωρήστε παρακάτω να δείτε τι λέει. Sell the Acropolis, πουλήστε την Ακρόπολη. Will Greece be forces, δεν σας σώζει το ενοίκιασμα, πουλήστε την Ακρόπολη. Αμερικάνικη εφημερίδα. Με ερωτηματικό είναι το πουλήστε. Δεν άκουσα. Θα πουληθεί. Λέει ακριβώς, θα πουλήσει η Ελλάδα την Ακρόπολη. Βεβαίως. Ναι. Με ερωτηματικό. Δεν λέει πουλήστε, λέει θα πουλήσει η Ελλάδα την Ακρόπολη. Παρακάτω αν διαβάσετε όμως, λέει ότι είναι αδύνατο να σας φτάσουν από τα ενίκια κτλ. Μάλιστα. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι, κύριε Καρπίδη, χθες είχα πει ότι μια και αναφερθήκαμε στα υποβρύχια που αναφερθήκαμε χθες, το είδα σήμερα, το παίζουν όλες οι τηλεοράσεις, γιατί έχουμε και νεότερα. Υπήρχε υπάρχει ένα ερωτηματικό ότι εάν ήταν ο κύριος ο νυν πρωθυπουργός, αν είχε υπογράψει τότε στο ΚΙΣΕΑ, γιατί σύμφωνα με ανακοίνωση του ΠΑΣΟΚ ο κύριος Παπανδρέου, τότε ως υπουργός εξωτερικών, ότι ήταν στην Κέρκυρα. Για να δούμε τι βρήκα εγώ ανακοίνωση από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων τη συγκεκριμένη ημέρα που αποφασίστηκε, που συνεδρίασε το ΚΙΣΕΑ, αν ήταν στην Κέρκυρα ή αν ήταν στην Αθήνα. Και παρακαλώ να δείξω. Λοιπόν, Athens New Agency, the New Greek. Από κάτω γράφει ΚΙΣΕΑ, ωραία, αποφασίζει των εξοπλισμών, γράφει και η ημερομηνία από πάνω, 26 Εβδόμου 1999, το ΚΙΣΕΑ αποφασίζει των εξοπλισμών του πολεμικού ναυτικού και αναφέρεται στα υποβρύχια. Και πάμε παρακάτω στο επόμενο παρακαλώ. Ωραία, μεγαλώσει αν είναι, συνάντηση Μίλλερ Παπανδρέου στην Αθήνα. Ίδια ημερομηνία. Αυτό είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Ποιος λέει αλήθεια, ποιος λέει ψέματα, εγώ δεν ξέρω. Ναι. Μπορεί να έχει συνομιλίες με τον κύριο Μίλλερ στην Αθήνα και μετά να μετέβει στην Κέρκυρα. Ήταν πολύ ωραία η συνάντησή του με τον Μίλλερ. Στο ΚΙΣΕΑ πάντως δεν ήταν.
Δεν το ξέρω αν δεν... Αλλά εγώ λέω και να ήταν στο ΚΙΣΕΑ. Εγώ δεν το ξέρω αν ήταν. Και να ήταν στο ΚΙΣΕΑ. Και να υπέγραψε. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Εσείς διατελέσατε σύμβουλο συνεργάτης σε Υπουργό Εθνικής Άμυνας. Ξέρετε πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Τη δουλειά την κάνουν οι στρατιωτικοί. Εάν θα βρεθεί μια υπογραφή δική μου... Ναι. Ακούστε λίγο κάτι. Είπαμε ότι για να υπάρξει διαπλοκή χρειάζονται δύο. Είναι σαν το ταγκό. Το είπαμε αυτό. Ένας υπουργός εθνικής αμήνης, αν δεν έχει την πλάτη των στρατιωτικών, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει? Θα πάει στο ΚΙΣΕΑ με τεκμηριωμένες απόψεις. Ξέρει ένας υπουργός εξωτερικών, ένας υπουργός οικονομικών, ένας οποιοδήποτε υπουργός που συμμετέχει στο ΚΙΣΕΑ, αν πραγματικά αυτό που προτείνεται από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας με την στρατιωτική ηγεσία είναι καλό ή κακό, άστοχο ή εύστοχο, πέφτει μίζα ή δεν πέφτει. Συμβαίνει και αυτό το οποίο αναφέρεστε εσείς αυτή τη στιγμή, αλλά έχω τύχει περιπτώσεις ιδίων ονόμαση, έχω προσωπική αντίληψη, όπου άλλα εισηγείται στη στρατιωτική ηγεσία και άλλα αποφάσισε η πολιτική ηγεσία. Θα έχει ενδιαφέρον να μάθουμε τι εισηγήθηκε η στρατιωτική ηγεσία για τα υποβρύχια. Διότι καλώς κριτικάρουμε και ασκούμε κριτική στους πολιτικούς, αλλά πρέπει να δούμε τι είπαν και οι στρατιωτικοί για αυτά τα υποβρύχια. Έχει ενδιαφέρον αυτό. Βεβαίως, αυτό το οποίο έχω να σας πω εγώ, ότι είναι σήμερα η εισαγγελία του Μονάχου άσκησε ποινική δίωξη εναντίον δύο πρώην μάνατζερ της Ferrostar. Η Ferrostar ήταν μια εταιρεία θυγατρική, την οποία δημιούργησε η εταιρεία που κατασκεύαζε τα υποβρύχια, προκειμένου να διακινεί το χρήμα και να λαδώνει πολιτικούς ή και στρατιωτικούς. Αναφέρουμε απάνω σε αυτό το οποίο είπατε έτσι. Η εισαγγελία του Μονάχου ανακάλυψε κατά τις έρευνές της πάνω από 12 περιπτώσεις, στις οποίες η ανάθεση παραγγελίας επιταχύνθηκε με χρηματισμούς. Αυτό προκύπτει από τα στοιχεία τα οποία έχει στη διάθεσή της η Handelsblatt. Πάντως οι ευθύνες στους εξοπλισμούς και για τα υποβρύχια που αναφερθήκατε, και είναι το θέμα που παίζει τις ημέρες, είναι διαχρονικές. Μα αυτό είπα και. Ξεκινάνε από τον Άκη τον Τζοχατζόπουλο και φτάνουν και μέχρι τον Βαγγέλη τον Μεϊμαράκη, έτσι. Εγώ και πολύ φοβούμαι, Χρήστο, ότι αγγίζουν και τον Βαγγέλη τον Βενιζέλο. Εγώ έχω και κάποιο ερωτηματικό κατά πόσον έπρεπε να τα παραλάβει και ο κύριος Βενιζέλος. Διότι τα παρέλαβε και μας είπε ότι είναι αξιόπλοα. Και επαναλαμβάνω εγώ, αξιόμαχα είναι. Και αν θέλετε θα σας φέρω και τις αποδείξεις λογαριασμών, γιατί η Νέα Δημοκρατία και ειδικά ο κύριος Μεϊμαράκης στην Επιτροπή Άμυνας και Εξωτερικών μέσα υποθέσεων, είχε ισχυριστεί, και είναι μαγνητοσκοπημένα μέσα από τη ΣΥΜ, μπορούμε να το βρούμε και το βίντεο, ότι εγώ δεν έχω πληρώσει μία. Τα έγγραφα τα οποία έχω εγώ είναι ότι ένα 300 πλήρωσε, ένα 200 ή ένα 300, να μην σταματήσω εδώ, περνάνε τα εκατομμύρια και τα δισεκατομμύρια τα ευρώ και ζαλιζόμαστε. Έχουμε χάσει το λογαριασμό. Γύρω στο ένα 200 με ένα 300 πλήρωσε το Πασόκ. Και ένα δις 200 εκατομμύρια. Ναι, ένα δισεκατομμύριο 200 εκατομμύρια. Και γύρω στα 700 η Νέα Δημοκρατία. Πλήρωσε ο Γιάννης ο Παπαντονίου, ο Τσοχατζόπουλος και λοιπές δημοκρατικές δυνάμεις. Και τα άλλα τα 700 εκατομμύρια τα πλήρωσε και ο κύριος Σπηλιοτόπουλος και ο κύριος Μεϊμαράκης. Λοιπόν, είναι διαχρονικό και αυτό το οποίο φαίνεται... Να πω κάτι εδώ πέρα, στρατηγέ, αν με επιτρέπετε. Τα τελευταία 30 χρόνια οι στρατιωτικές δαπάνες έχουν φτάσει στο εξωφρενικό ποσό των πλέον 100 δισεκατομμυρίων ευρώ. Αντιπροσωπεύουν δηλαδή το πάνω από το 1 τρίτο. Είναι πολύ μεγαλύτερο το νούμερο. Υπάρχει μία έκθεση την οποία έχει ανακοινώσει ο κύριος Τρεμόπουλος. Είναι η έκθεση. Αφήστε, δεν έχετε τα σχέδια. Είναι πολύ μεγαλύτερο το νούμερο. Εν πάση περιπτώσει. Ναι, συμφωνώ μαζί σας. Και επαυξάνω. Συμφωνώ και επαυξάνω. Λοιπόν, είναι πάνω από 100 δισεκατομμύρια ευρώ. Έτσι, το χρέος το οποίο έχει υπομειστεί η χώρα εξαιτίας των εξοπλισμών. Ιδιαίτερα την τελευταία πενταετία, το 2005, πενταετία, το 2005-2009, η Ελλάδα συγκαταλεγόταν, ήταν η πέμπτη κρατασερά χώρα η οποία ήταν σε απόλυτους αριθμούς η χώρα που είχε τους μεγαλύτερους εξοπλισμούς. Ήταν σε απόλυτα νούμερα και όχι σε σχετικά. Επαναλαμβάνω. Σε απόλυτα νούμερα είπα. Ναι, εγώ λέω σε νούμερα. Τι πληρώσαμε. Εκτός από την Αμερική και την Ρωσία που θεωρούνται υπερδυνάμεις, ήταν πρώτης εξοπλισμούς η Κίνα,
με περίπου 1,5 δισεκατομμύριο κόσμο, δεύτερη η Ινδία με 1,2 δισεκατομμύρια και τρίτη η Ελλάδα. Και με αυτά τα χρήματα τα οποία είχαν διακριθεί δεν έπρεπε να περνάει ούτε κουνούπι από το Αιγαίο. Μας φορτώσαν όλα τα παλιοσίδερα με τις μίζες. Το σπουδαίο είναι αυτό που βλέπω εγώ από τα έγγραφα της γερμανικής δικαιοσύνης, είναι όταν η Ελλάδα και τα λοιπά, οι προμήθειες ήταν περίπου το 10% των παραγγελιών, της παραγγελίας. Γι' αυτό φωνάζω εγώ και λέω πρέπει να τα πληρώσουμε αυτά. Ξέρουμε τι χρωστάμε, για να δούμε και τι να πληρώσουμε. Και βεβαίως εδώ πέρα από ό,τι καταλαβαίνω και από την υπόψη από τα ονόματα που έχουν υποπέσει στην αντίληψή μου που θα παραπευθούν στη δικαιοσύνη για τα υποβρύχια, είναι και κάποιοι υπέροχοι συνάδελφοι. Απ' την άλλη μεριά όμως, να μην ξεχνάμε όμως, έχουμε και κάτι ευχάριστο τουλάχιστον. Και να κλείσουμε με αυτό, δεν έχω χρόνο. Αυτή τη στιγμή, ο κορυφαίος όλων των πιλότων, όλων των εποχών των ΝΑΤΟ είναι Έλληνας. Μια μεγάλη ακόμη διάκριση για την πολεμική αεροπορία στην Ελλάδα στο πρόσωπο του υποσμηναγού, όχι Χαραλάμπου Ισκιόγλου, έχει σημασία αυτό. Είναι ο μοναδικός πιλότος της αεροπορίας που συμμετείχε στην TLP, είναι η ύψιστη αξιολόγηση κτλ. Όπου εκλέχθηκε πρώτος και καλύτερος εκπαιδευτής σε όλες τις αποστολές αερομαχίες κτλ. Αλλά δεν είναι αυτό μόνο, είναι ότι η Ελλάδα κερδίζει για τρίτη συνεχόμενη φορά τον καλύτερο πιλότο και από τους Αμερικανούς. Αμερικανοί ήταν τους αξιολογούν. Άρα το αξιώμα από στρατηγία είναι καλό. Το έμψυχο είναι πάρα πολύ καλό το υλικό, να το αξιολογήσουμε, να είμαστε περήφανοι, να το εξοπλίσουμε κατάλληλα, να σταματήσουμε τις μίζες και τις ρεμούλες, να μπορέσουμε, διότι θα έχουμε εξελίξει. Η Τουρκία σε 2 μήνες αρχίζουν εκλογές. Προεκλογική περίοδο ο Ερντογάν αυτή τη στιγμή πιάνει 46%, σαρώνει όλα τα νούμερα. Σκοπό έχει να πιάσει το 48% για να αλλάξει το σύνταγμα, για να τα ανατρέψει όλα. Και τώρα πώς θα το επιτύχει αυτό το 2% πρέπει να μας απασχολεί σε εμάς, γιατί ήδη στις σκέψεις επί συσκέψεων γίνονται απάνω στο Πεντάγωνο, κάτι κινήσεις του τουρκικού πολεμικού ναυτικού δυτικά του Καστελόριζου κτλ. Και φοβούνται, σύμφωνα με πληροφορίες στρατιωτικές πηγές, τυχόν όξυνση ή θερμό επεισόδιο προκειμένου να πάρει το ποσοστό του 2% το οποίο θέλει ο Ταγίπ Ερντογάν, γιατί μέχρι στιγμής έχει 46 και θέλει να πάει στο 48, όπου θα τον δει τη δύναμη για να αλλάξει και το σύνταγμα. Ευχαριστώ θέρμα τον στρατηγό. Χρήστο, μένεις μαζί μας που θα έχουμε τον υποδιοικητή του ΙΚΑ αμέσως μετά. Τώρα, κυρίες και κύριοι, το νέο πρόσωπο του ΙΚΑ παρουσίασε σήμερα από την Κοζάνη ο υποδιοικητής του Ιδρύματος Διονύσης Πατσούρης, ο οποίος τόνισε ότι ο οργανισμός θα αποτελεί στο άμεσο μέλλον ένα καθαρά ασφαλιστικό φορέα με τη σταδιακή αποδέσμευσή του από την υγειονομική περίθαλψη. Παράλληλα, ο κ. Πατσόρης υπογράμμισε ότι στόχος της διοίκησης είναι να μπει φρένο στις αλόγιστες δαπάνες για φάρμακα, καθώς και να υπάρξει ρύθμιση των ασφαλιστικών εισφορών που οφείλουν σήμερα πολλές επιχειρήσεις στο ΙΚΑ. Τις μεγάλες θεσμικές και διοικητικές αλλαγές που προωθεί η κυβέρνηση όσον αφορά το Ίδρυμα Κοινωνικών Ασφαλίσεων παρουσίασε σήμερα από την Κοζάνη ο υποδιοικητής του ΙΚΑ Διονύσης Πατσιούρης, ο οποίος παραχώρησε συνέντευξη τύπου στα μέσα ενημέρωσης. Ο κ. Πατσιούρης τόνισε ότι από εδώ και πέρα το ΙΚΑ θα περιοριστεί μόνο στις ασφαλιστικές του υπηρεσίες, αποδεσμεύοντας τον οργανισμό από την παροχή υγειονομικής περίθαλψης, υπογραμμίζοντας ότι στόχος της νέας διοίκησης είναι το ΙΚΑ να αποτελέσει έναν αξιόπιστο ασφαλιστικό φορέα με την έγκυρη απονομή σύνταξη στους δικαιούχους μέσω ενός ευέλικτου δικτύου παροχής υπηρεσιών. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά, το ΙΚΑ αναδιοργανώνεται. Υπάρχει σχεδιασμός για δημιουργία 13 νέων περιφερειακών μονάδων στις έδρες των περιφερειών, που θα υπάρχουν μικρά διοικητικά συμβούλια στα πλαίσια της αποκεντρωμένης δομής που σχεδιάζουμε σε ό,τι αφορά τη μετεξέλιξη την οργανωτική του ΙΚΑ. Και βέβαια δεν έχουν οριστικοποιηθεί τα ζητήματα σε ό,τι αφορά αν αυτή η ηγεσία σε αυτές τις 13 νέες περιφέρειες θα είναι η φυσική ηγεσία του ΙΚΑ ή αν θα είναι διορισμένη από την πολιτεία. Ο υποδιοικητής του ΙΚΑ σημείωσε πως την ερχόμενη χρονιά η παροχή των ιατρικών υπηρεσιών για τους ασφαλισμένους του οργανισμού θα καλύπτονται αποκλειστικά από τον νεοσύστατο Εθνικό Οργανισμό Πρωτοβάθμιας Υγείας, τον ΕΟΠΗ. Ενώ ο Διονύσης Πατσιούρης δήλωσε πως άμεση προτεραιότητα του ΙΚΑ είναι η ρύθμιση των παλαιών οφειλών που χρωστούν στο Ίδρυμα πολλές επιχειρήσεις, καθώς και στο φρενάρισμα των ανεξέλεγκτων δαπανών για τα φάρμακα. Κάνουμε μια τεράστια προσπάθεια για την περιστολή της φαρμακευτικής δαπάνης.
φαρμακευτική δαπάνη στο ΙΚΑ την περίοδο από το 2004 που ήταν 70 εκατομμύρια